Λέω αγόρι μου ότι τώρα θα έχει βγάλει το νυχτικό της. Τώρα έχει κιλοτάκια στον αέρα. Σίγουρα στιγμή θα είναι. Και τώρα στο μπάνιο. Πρώτα το ένα πόδι, μετά το άλλο. Πάω να κάνω μπάνιο. Καλημέρα. Πώς κοιμηθήκες καλά? Τι κάνεις εδώ, ρε, τρελάθηκες? Έλα ρε, ένα ντουζάκι θα κάνω. Τίποτα δεν σε ξυπνάει καλύτερα. Καλά, ρε, βλαμμένο, είσαι, παίρνε έξω. Έλα, πρέπει να βιαστούμε, είναι παρατέταρτο. Πάντα όταν βιάζεσαι παρατέταρτο είναι. Λοιπόν, βλέπεις την κρατάδα στο φέρω στο κεφάλι, κακομοίρη μου, παίρνε έξω. Γιατί ρε, εσύ δεν είπες ότι είσαι γυμνίστρια και δεν τρέχει τίποτα? Τι είναι αυτό ρε? Γάμο το αυτό κολλάει. Μελίνε! Καλά να πάτσε, ρε, βλαμμένο, παίρνε έξω, είπα. Πάψε κι εσύ! Έξω, ρε, είπα, έξω. Καλά μωρέ, ηρέμησε. Κύριε παιδί μου. Συγγνώμη, παρεξήγησε κύριε. Εγώ δεν ξέρω, εγώ ένα μπάνιο ήθελα να κάνω. Ωραία. Τέλεισες? Ναι, φεύγω. Φύγε εσύ, ωραία, πολύ ωραία. Συγγνώμη, είμαι κι εγώ εδώ. Ωραία! Πώς είσαι, Εύα μου? Γυμνή. Πάρα πολύ ωραία. Συνέχισε, εγώ θα ξυριστώ. Ελάτε, παιδιά μου, ελάτε κι εσείς. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Μπορώ να βγω από το μπάνιο πρώτα? Μα είναι η Εύα μέσα. Και επειδή είναι η Εύα μέσα, τι έγινε? Η Εύα είναι μέσα, εμείς είμαστε έξω. Γδυθείτε. Μπαμπάς τρελός. Έλα, παιδί μου. Όταν η οικογένεια δεν τρέπεται, συσφίγγεται περισσότερο. Δεν τα ξέρετε αυτά. Γιαννάκη, δώσ' την πετσέτα. Δώσ' την πετσέτα τώρα. Τι παίζει εδώ? Παίζει ότι το μάτι μας δεν πρέπει να είναι άρρωστο. Γιατί άμα είναι άρρωστο το μάτι, μετά το μάτι είναι άρρωστο. Πατέρα, δεν σε καταλαβαίνω πραγματικά. Τι γίνεται εδώ? Ελένη μου, γίνεται αυτό που είπαμε. Πρέπει να κυκλοφορούμε ξεβράκωτοι. Α, καλό αυτό. Τι καλό αυτό εσύ αμέσως. Από το ένα άκρο πήγε στο άλλο. Είπαμε να μη σοκάρεσαι. Βλέπεις κανένα να σοκάρεται? Διονύση μου, δεν είναι υποχρεωτικό να ξεβρακωνόμαστε. Είπαμε, αν τύχει καμιά φορά, να μην μας πιάσει πανικός. Αυτό. Δεν είναι υποχρεωτικό. Όχι βέβαια. Αν τύχει. Και να περιμένω εγώ πότε θα τύχει. Πω, κρίμα. Και ήταν ωραίο τώρα. Είχε κάτσει, είχε μία αυτή. Που την έσπασε τώρα. Κανείς δεν πει.